Θα μιλήσουμε για τη μετοπιαία διατομή του κρανίου. Εδώ πέρα είναι τα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου. Ανάμεσα από το δρέπανο της σκληρής μήνυκας και ο ανωπελίος κόλπος εδώ πέρα, ο μετοπιαίος κόλπος και οι θυμοειδείς κυψέλες. Εδώ πέρα είναι ο οφθαλμός με τον άνω, κάτω, έσω και έξω ορθομή, τον άνω λοξομή και τον ανελικτήρα μύη του άνω βλυφάρου. Εδώ είναι το ελληνικό διάφραγμα με τη μέση ελληνική κόγχη, την κάτω ελληνική κόγχη. Εδώ είναι το γναθιαίο άντρο με το στόμι του γναθιαίου άντρου. Το γναθιαίο άντρο έχει και τρία κολπώματα. Το κογχικό πάνω, το ζυγωματικό στη μέση και το φατινιακό κάτω, αν και δεν τα ζητάνε. Εδώ πέρα μετά είναι η σωματική κοιλότητα με την σκληρή υπερόα, τη γλώσσα, υπογλώσσια αδένες, φατινιακή απόφυση άνω γνάθου και αντίστοιχα και της κάτω γνάθου.